φίλους και σήμερα θα παίξουμε Minecraft επεισόδιο 1. Περιμένουμε. Survival, θα παίξουμε. Μισό. Μπαίνουμε. Μπήκαμε, γράφω τους δύο κωδικούς. Να δούμε κάτι νέο. Τέτοια άλλα. Όχι, πρέπει να γράψω τον δικό μου κωδικό. Ωραία, τώρα μπήκαμε. Και τώρα πάμε να πολεμήσουμε. Βρήκα κόκκινο κιόλας. Α, όχι, είναι η κόκκινη μου ομάδα. Νομίζω ότι ήταν ότι πολεμήσαμε τους κόκκινους. Πάμε να βρούμε ομάδα, κολλάω. Πολύ λίγο. Chest. Βλέπω chest εκεί. Ανέβω. Δεν υπάρχουν εχθροί. Κρίμα, θα πάμε να το πάρει το chest. Για να σκοτώσω και άλλους εχθρούς. Α, βλέπω γράμματα. Δεν είναι ακριβώς τώρα εκεί, αλλά θα πάνε έτσι το κάνω. Περίεργο. Πάμε να πάρουμε το chest. Ένα σαμίκι. Και έχουμε μπολικά πράγματα. Πρέπει να πάμε πίσω. Πώς είναι. Πλάκα μου κάνεις. Σκοτώνομαστε. Πάω μέσα, πάω εδώ. Φύγα. Θα με σκοτώσει. Δεν πρέπει. Πάμε στο chest. Δεν πρέπει να με σκοτώσει. Δεν πρέπει. Πάμε στο chest εκεί που υπάρχει ένα. Βρήκα κι άλλο ένα. Είναι κοντά. Θα με σκοτώσει. Μπλε. Πρέπει να δούμε στη ζωή. Ωραία. Και πατάτες. Υπάρχουν μπλε εκεί. Δεν θα πάω εκεί. Θα δούμε σε άλλο πλοίο. Ξεκίνω. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε λίγο. Θα το κόψω το βίντεο για να... περίεργο το διακλεινό. Χτύπησε λίγο η καρδιά μου στο Minecraft και μετά με ξαναπήγε πίσω, κόλλησε το Minecraft. Μην όλες γιατί δεν είναι τίποτα. Να πω εύκολο πράγμα. Ναι. Λοιπόν, παιδιά. Ωραία, βρήκαμε κάτι. Θέλουμε ότι έχω απλώς ακόμα μέσα. Α, ωραία, δεν τα πήρε τα απλώς. Πάμε να βρούμε κορόιδα για να πάρουμε τα πράγματά τους. Παλιά σε αυτό δεν... όσο χτυπούσα τους άλλους δεν έχαναν ζωή. Αλλά τώρα χάνουν πολύ εύκολα τη ζωή τους. Τώρα χάνουν ζωή. Κανονικά. Όπως πάντα. Όπως όλα τα Minecraft χάνουν ζωή. Αλλά παλιά... δεν πρέπει να πάμε στο εκείνο. Έχουμε το επικίνδυνο. Κίνο μας. Πάμε. Δεν βλέπω. Τι σπαθάκι έχει. Το μωράκι. Εγώ έχω... Πάμε. Go.
Έρχεται. Θα με σκότωμε. Για το ακριβά το δείξουμε. Πάμε λίγο. Έρχεται. Έλα φίλε. Έλα, πλάκα μου πρέπει να μου κάνεις. Ναι, τον σκότωσα. Πάμε. Φίλε, πλάκα μου έκανες. Μισίζω 2 καρδιές τώρα. Ανεβαίνουν οι καρδιές μου. Πάμε εκεί στους κόκκινους, έχουμε κόκκινους φίλους δηλαδή. Δικοί μας είναι κόκκινοι, οπότε πηγαίνουμε. Υπάρχουν εκεί αρκετοί τρελάρας. Έχουμε αρκετούς κόκκινους για να... Η ομάδα του κόκκινου είναι εκεί. Θέλω να βρω άλλη ομάδα τώρα. Θέλω να πάω... Να κρύβω πάμε εμείς στην κόκκινη ομάδα τώρα. Ό,τι κι αν γίνει. Πάμε. Εγώ πηγαίνω πίσω για να βρω μήπως βρω κι άλλη ομάδα. Εδώ είναι κόκκινη ομάδα. Ωραία. Φτάσαμε. Έχουμε... Για να δω. Έχουμε ήδη ετοιμαστεί και είμαστε έτοιμοι να τους πολεμήσουμε όλους τα άλλους στον δρόμο. Και όταν εννοώ όλους εννοώ μπλε, επιτίθονται σε εκείνον τον άνθρωπο. Πάμε, είναι κόκκινος εκείνος. Χρειάζεται τη βοήθεια μου. Όχι. Μπλε. Ωραία, κόκκινος. Είδα σένα. Ήρθα. Κόκκινε. Εκεί είναι. Έρχονται. Άφησε το σε μένα. Φύγε. Άμα με σκοτώ. Ωραία. Σκότωσε τον. Δείξου τι αξίζεις, μικρέ. Εκεί το έρθα. Μισή ζωή. Όχι. Παιδιά, αφού πέθανα αυτό ήταν το τελευταίο part. Οπότε